Στο σημερινό επεισόδιο θα επισκεφθούμε ένα σανατόριο, αλλά το είδος της έρευνας μας θα είναι διαφορετικό. Πρόκειται για μια μεταμεσονύκτια έρευνα που αναζητά την ύπαρξη παραφυσικού φαινομένου στον χώρο. Μείνετε μαζί μας για να ζήσετε στιγμές αγωνίας και να αποκομίσετε τη δική σας ξεχωριστή εμπειρία. Λοιπόν, καλησπέρα σας. Βρισκόμαστε σήμερα στο σανατόριο της Καβάλας, όπου έχουμε κάνει ένα παλιότερο βίντεο και έχουμε την απορία μιας και αυτός ο χώρος είναι χώρος θανάτου, πόνου και ίσως και βασανιστικού θανάτου για αυτούς που υπέφεραν και αρρώστησαν από τη φυματίωση. Επειδή ο θάνατος λοιπόν των ανθρώπων σε αυτό το μέρος ήταν ιδιαίτερα ίσως επίπονος τις περισσότερες φορές, ιδιαίτερα όταν δεν υπήρχαν τα φάρμακα για τη θεραπεία της φυματίωσης, ίσως να έχουν μείνει, να έχουν αποτυπωθεί σε αυτούς τους τοίχους κάποια ψεγάδια, κάποια κομμάτια αυτών. Θα μπορούσε να πει κάποιος κάποιες ψυχές. Γι' αυτό λοιπόν, μιας και έχουν ακουστεί πολλά για πνεύματα, ήρθαμε κι εμείς για να εξακριβώσουμε εάν όντως μπορεί να υπάρχει κάτι τέτοιο. Ίσως να είναι αληθινό. Για να μας βοηθήσει σε αυτό το εγχείρημά μας, έχουμε μαζί μας αυτό εδώ το μηχάνημα, το λεγόμενο EMF. Θεωρητικά, το συγκεκριμένο μηχάνημα θα πρέπει να μας δείξει που υπάρχει ηλεκτρομαγνητικό πεδίο. Θα πει κάποιος ότι μπορεί το ηλεκτρομαγνητικό πεδίο να προέρχεται και από ηλεκτρικό ρεύμα, από καλώδια κτλ. Γεγονός όμως είναι πως στο χώρο αυτό δεν υπάρχει καθόλου τάση. Οπότε οτιδήποτε σύμφωνα με τη θεωρία μας δείξει πάνω από 2,5 μιλιγκάους θεωρείται κάτι άγνωστο, κάτι άειλο, κάτι που δεν μπορώ να το μεταφράσω. Πάμε λοιπόν μαζί να δούμε τι μπορεί να κρύβεται και εάν όντως υπάρχει κάτι. Πάμε λοιπόν. Θα ξεκινήσω από αυτό το σημείο και θα ανοίξω το μηχάνημα για να δούμε. Οπ, και προχωράμε. Οπ, να ένας φίλος. Έλα. Ένας σκυλάκος. Νάτος. Τι είναι μωρέ. Εγώ να τα ακολουθήσουμε. Το μηχάνημα δεν μας δείχνει κάτι. Το μηχάνημα δεν μας δείχνει. Σκυλάκο, πού πήγα, ρε. Να το δούμε στο υπόλοιπο. Τι λέτε. Πάμε. Μίτσο. Πάμε. Πάμε στο νεκροτομείο κάτω. Ναι, προφανώς εδώ θα θυμίσω να το. Κάτι έριξε. Πάμε. Όπα. Κόκκινο χτυπάει. Βλέπεις. Ναι. Δεν προλάβαμε να πατήσουμε το πόδι μας κάτω και χτύπησε κόκκινο. Και τώρα σταμάτησε. Δηλαδή πώς γίνεται αυτό. Τώρα θεωρητικά πρέπει να ρωτήσω αν είναι κανείς μαζί μας. Και αν ανάψει 2 φορές σημαίνει ναι. Έτσι λένε οι θεωρίες. Και 1 φορά όχι. Είναι κανείς μαζί μας. Όχι. Περίεργα πράγματα. Δεν ξέρω, Μπίλη, τι θα συνεχίσουμε γιατί εγώ λίγο αρχίζω και το σκέφτομαι. Πάμε να βρούμε πού είναι το νεκροτομείο πρώτα. Πού να αφήνανε τους νεκρούς λογικά. Πού βάζαν τους νεκρούς. Από εδώ. Πάμε μία από εδώ. Ναι.
Λογικά είναι και ψυγεία από σίγουρα. Σωστά. Σωστά. Εδώ έχει μεγάλο χώρο. Τι ακούστηκε? Σκυλάκο. Οχ. Τι θέλει εδώ πέρα? Σαν ένα παπαγαλί και μια μπλούζα. Έλα να δεις, έλα να δεις. Τι, Κοίτα εδώ στα ρούχα πόσο τα αποσβήνει. Καθαρή ένδειξη, 2,5 και πάνω. έπιασε κόκκινο. Ναι. Κοίτα, όσο πλησιάζω, να μου παίζει πιο πολύ. Εντάξει, τώρα πρέπει να ρωτήσω αν είναι κανείς μαζί μας. Για να αναβολήσει 2 φορές. 1, 2. Ναι. Που έχει τρελαθεί το μηχάνημα. Και δεν υπάρχει τίποτα σε έρευνα εδώ. Δεν υπάρχει αγωγός, δεν υπάρχει τίποτα. Οπότε μήπως εδώ είχαν το νεκροτομείο παλιά. Δεν ξέρω. Δεν τα έχουν πάρει όλα. Μόνο κάτι σωλήνες έχουν μείνει εκεί. Πάντως κοίταξε, έχει τρελαθεί το μηχάνημα. Έχει τρελαθεί να δείχνει. Αυτά τα ρούχα ήταν δικά σου. Όπα. Για ξαναπες το. Αυτά τα ρούχα ήταν δικά σου. Μία φορά, όχι. Ήξερες ποιανού ήταν αυτά τα ρούχα? Το γνώριζες? Δεν γίνεται τίποτα. Σαν πιτζάμα φαίνεται. Ναι. Εδώ δείχνει πολύ. Πολύ δραστηριότητα. Δεν βλέπω κάτι. Να το. Κοκκίνησε. Φαίνεται. Ήσουν τρόφιμος εδώ μέσα? Όχι. Ήσουν ασθενής. Εργαζόσουν σε αυτό το χώρο? Δεν θέλει να απαντήσει. Το πιστεύω. Δεν το μας οδηγήσει. Πάμε και στην άλλη μεριά. Κοίτα εδώ. Και εδώ ποια είναι? Κοίτα ένδειξη. Στα κόκκινα. Πάμε προς τα εκεί. Μάλλον θέλει να μας οδηγήσει και να μας οδηγήσει πιο πολύ. Τι είναι αυτό το μέρος εδώ, πίσω? Αμά, Κοίτα. εδώ έχει κάτι... Κοίτα ένδειξη εδώ. Κοίτα ένδειξη, full. Ναι. Εδώ κάτι ψεκάζαν, τι είναι αυτά εδώ? Δεν ξέρω τι θα μπορούσε να είναι αυτό. Αυτοί οι σωλήνες εδώ. Αυτή εδώ η πόρτα που έχει τσιμενταριστεί. Γιατί θα μπορούσε να κάνει εδώ μέσα. Πω, κοίτα. Λες να υπήρχε πόρτα εδώ κάποτε? Κοίτα ένδειξη, κοίτα. Ο σοφάς είναι φρέσκος. Το κλείσανε. Κοίτα πόσο έχει πάει. Δεν υπάρχει εδώ καλώδιο, παιδιά. Δεν να υπάρχει καλώδιο, δεν υπάρχει ρεύμα. Κοίτα τώρα. Δεν είναι το δωμάτιο που κοιτάξαμε πριν. Αρχίζει και δείχνει πολύ εδώ. Τίποτα. Πίσω. Θα έξω τι έχουμε. Ο άβγιος χώρος. Προφανώς εδώ παρκάραν τα σελοφόρα. Ναι, καλά είπα. Αυτό το σημείο δεν το είδαμε τη μέρα.
Παίξε λίγο εκεί. Ναι, εδώ είναι προχώρησαν τα ασθενοφόρα, λέει, για είσοδος. Προφανώς από εδώ πέρα πίσω μπαίνανε. Και από εδώ φεύγανε. Θα κάνουμε εξ αρχής. Πού είναι? Βέβαια. Πρόσχε μην πατάς μέσα, Ναι, δεν περιμένω. να μην φύγει κάτω. Και είχε μια είσοδο ακόμα. Όταν είχες κάνει. Τώρα να δεις, εδώ πέρα τα ρούχα. Φίλε, αυτός δεν είναι γονιό. Τι είναι αυτό? Αυτός είναι ο παγκός. Α, μα λες εδώ να τους ανοίγανε. Πριν δεν το είδαμε αυτό. 2+2. Άμα τη μέρα δεν το είδαμε αυτό πριν, ρε. Καλά, έχει πολύ μεγάλη. Το πρωί θα με Να, κάναμε κοίτα. Δεν το είχαμε δει αυτό. Αυτό είναι, πρέπει να είναι νεκροδομείο αυτό, δεν τους ανοίγανε. Να. Φίλε, ναι. Τι άλλο μπορεί να είναι αυτός ο Εδώ πρέπει πάγκος? να είναι νεκροτομείο. Δύο πάγκοι. Τι είναι? Νεκροτομείο. Είναι δύο πάγκους Κάναμε έγινε. νεκροψίες. Είναι κανείς εδώ? Εάν είσαι, δώσε μας ένα σημάδι. Δεν βλέπω κάτι. Να μείνουμε λίγο. Να μείνουμε λίγο. Και εδώ κάτι ήταν. Έχει το σεμαφορό και ξανά. Όχι, γιατί το πρωί έκανα και εγώ εδώ λοιπόν. Ναι, το πρωί δεν το είδαμε καθόλου. Όντως αυτό τι μπορεί να ήταν τώρα? Έλα, Μίτσο, που είσαι. Όπα. Τι είδες? Τι είδες? Κοίτα. Φουλ. Εδώ τι έχει? Είναι κάποιος μαζί μας? Έχει κίνηση. Ήσουν εργαζόμενος στο σανατόριο? Πόσες φορές άναψε? 2. Ναι. Ήταν εργαζόμενος. Θα ρωτούσα ποια χρονιά, αλλά δεν νομίζω να μπορεί να μου απαντήσει. Πιάσω καλύτερα. Ναι, ένα τσιλκάρα όχι. Σε αυτό το χώρο υπέφεραν πολλοί άνθρωποι. Είδες πολλούς να πεθαίνουν από φυματίωση. Δεν άναψε τίποτα. Δεν απαντάει. Πάμε κι άλλο εδώ μέσα. Εδώ πέρα μέσα. Άρα και λες να έχει αποτυπωθεί ο πόνος των ανθρώπων σε αυτούς τους τύπους. Ίσως. Γιατί φαντάζομαι... Κοίτα, κόκκινο είναι. Ναι, δεν έχει σταματήσει. Στο 4 πάει. Ωραία, κάτσε να δούμε. Είναι κάποιος μαζί μας? Δύο φορές άναψε. Ναι, είναι μαζί μας. Ήσουν εργαζόμενος στο σανατόριο? 2 φορές, ήταν εργαζόμενος. Έχεις δει πολλούς θανάτους εδώ πέρα μέσα, σε αυτό το χώρο? 1 φορά άναψε. Οι άνθρωποι που πέθαναν εδώ, υπέφεραν πολύ? Δεν απαντάει τίποτα. Έλα, ρε. Τι είδες? Είχε γέννηση. Το βλέπεις αυτό? Α, που χτυπάει η πόρτα, ναι. Έκλεισε μόνη της, αδερφέ. Και δεν φυσάει. Παράξενο. Πάντως, Μην παράξενη δραστηριότητα. αν και ήρθαμε τη μέρα, αλλά τώρα σε προκαλεί ένα... Ρίγος. και ένα δέος του μέρους, έτσι. Καρδιολογική ήταν αυτή. Ναι. Έχουν γίνει πολλά εκεί μέσα. Για να κλείσουμε με έναν επίλογο. Ύστερα από μια σύντομη έρευνα και μετά από αρκετή ώρα που περπατήσαμε μέσα στο χώρο
του σανατορίου, όπως επίσης και βρήκαμε και το χώρο του νεκροτομείου. Τα συναισθήματα ανάμεικτα. Το μηχάνημα, το EMF, έδειξε κάποιες ενδείξεις. Τώρα τι μπορεί να σημαίνουν αυτές, ίσως να μας απαντήσει καλύτερα κάποιος ειδικός. Εμείς αυτό που μπορέσαμε να κάνουμε είναι μια έρευνα, αλλά τα αποτελέσματα μπορεί να τα μελετήσει και να τα κρίνει κάποιος άλλος. Θεωρούμε ότι σε αυτό το χώρο, μιας και υπήρξε πολύ θάνατος και πολύ πόνος και πολύ μαρτύριο, θα μπορούσε να πει κανείς, γιατί ο θάνατος αυτός από την εφηματίωση θα ήταν μαρτυρικός, μπορεί να υπήρχε κάποιο κατάλοιπο, κάποια αποτύπωση των ψυχών σε αυτούς τους τοίχους.